μπαίνουμε για Βόρεια Μακεδονία, Σκόπια δηλαδή. Μάλιστα. Έχω να έρθω από εδώ, όπως είπαμε, μετά τον πόλεμο. Δεν έχω ξανάρθει. Πόση ώρα θα περιμένουμε και θα αρχίσω μετά. Τελικά μπήκα Ελλάδα, ταλαιπωρία στα σύνορα. Περίμενε, ξαναπερίμενε, κόσμος, κακό, ζέστη. Τελικά από την Ιταλία είναι ούτε διαβατήρια ούτε τίποτα. Με το καραβάκι παμ και τελειώνει η ιστορία. Ούτε κοντρόλ, διαβατήρια ούτε. Από εδώ ρε παιδί μου όλα τα Βαλκάνια, όλο το διαβατήριο από εδώ, διαβατήριο από εκεί, το ένα, το άλλο. Εδώ βλέπεις, είναι το μοναδικό μέρος στον κόσμο που έχουν τα διόδια δίπλα στο pass control. Με το που παίρνεις Ελλάδα πάμε και τα διόδια. Οι άλλοι τουλάχιστον έχουν και μερικά μέτρα. Πας και 1, 2, 3, 5 χιλιόμετρα και αρχίζουν μετά. Εδώ πάμε με το που παίρνεις και ρίχνεις το διαβατήριο, άιτε και τα διόδια. Ουρά! Αχ, Ελλάδα μου. Γλυκιά. Το διώξαμε τον βασιλιά. Το διώξαμε. Και τι έχουμε τώρα? Ευχαριστώ. Είχα πάρα πολλά χρόνια να περάσω από αυτό την περιοχή εδώ πάνω, γιατί κατέβαινα Ιταλία Πάτρα συνέχεια και ο καινούριος αυτός ο δρόμος, η Εθνική Οδός Θεσσαλονίκη Αθήνα είναι ωραίος. Ωραίο το φτιάξανε. Καλός είναι, εντάξει. Αλλά έχει ατέλειες, αλλά καλός είναι. Αυτά με τις ντουαλέτες μου τις πάνε. Βρώμα, πολύ βρώμα. Μπαίνεις μέσα και πρέπει να φοράς μάσκα, ειδική μάσκα, ξέρω εγώ, σου κόβεται η ψυχή, η ανάσα να πω. Καλά, στη Σερβία δεν το συζητώ και στην Ουγγαρία πέρασα Τσεκία, δεν το συζητώ καθόλου. Στα πάρκινγκ έχει κάτι θαλάμους, σαν τους παλιούς τηλεφωνικούς θαλάμους,
και έχουν χεσμένα τα πάντα μέσα. Δεν μπορείς ούτε να πατήσεις μέσα. Τσικαναριό, κανονικό τσικαναριό. Χαμός, πω. Εγώ τα ξέχασα όλα αυτά τα τελευταία 20 χρόνια που ανεβοκατεβαίνω από Ιταλία, Ελλάδα και δεν περνάω από αυτές τις χώρες, μόνο Γερμανία, Αυστρία, Ιταλία ξέρω εγώ, και όταν πηγαίνω για Ισπανία, Γερμανία, Γαλλία και Ισπανία, Πορτογαλία ξέρω. Ξέχασα όλες αυτές τις χώρες στα Βαλκάνια από ίδια, όπως ήταν και πριν 1000 χρόνια, ξέρω εγώ, επί Οδυσσέα εποχή, ξέρω εγώ τι να πω. Χαμός. Νομίζεις ότι οι τουαλέτες, ρε παιδί μου, δεν είναι στη ζωή τους? Η τουαλέτα είναι το βασικότερο πράγμα στον άνθρωπο, στο σπίτι του. Γιατί και στα σπίτια τους όταν πηγαίνεις, έτσι οι τουαλέτες τους έτσι βρωμάνε, να πούμε, χολέρες είναι. Είναι η κουλτούρα αυτή, να πούμε. Εντάξει, μπορεί να μην είναι όλοι, αλλά μεγάλο ποσοστό του πληθυσμού, να πούμε, σε αυτές τις βαλκανικές χώρες, να πούμε. Και μην ξεχνάτε ότι η Ελλάδα είναι Βαλκάνια, να μην βγάζουμε απ' έξω τον εαυτό μας. Ακούτε? Ακούτε τα τζιτζίκια? Ελληνικά τζιτζίκια. Πω πόσα χρόνια έχω να ακούσω τα τζιτζίκια να φωνάζουν και στη ζέστη. Άκου. Πω. Είμαι εδώ κοντά στον Πλαταμόνα. Πολύ ζέστη. Εν τω μεταξύ είχε πολλή κίνηση σήμερα. Μπήκαμε στη Θεσσαλονίκη και γινόταν ο χαμός. Ο χαμός. Κάθε 10 πόντους σταματάγαμε. Πηγαίναμε 10 πόντους μπροστά και 5 πόντους πίσω. Ένα σκασμό διόδια. Δεν έχω πληρώσει ποτέ στη ζωή μου τόσα πολλά διόδια, περνώντας όλες αυτές τις χώρες και φτάνοντας εδώ στην Ελλάδα. Από Θεσσαλονίκη για Αθήνα δεν ξέρω πόσες φορές πλήρωσα. Τώρα μόλις πλήρωσα πάλι 4,5. 3, 4, 5,5. Τι γίνεται ρε παιδί? Ένα σκασμό διόδια, δηλαδή ένα τσουβάλι λεφτά πρέπει να έχεις για να περάσει τα διόδια. Μάθαμε εμείς εκεί πάνω, κεντρική Ευρώπη και Σκανδιναβία, δεν έχουμε τέτοια πράγματα. Και μόλις φτάσουμε σε αυτές τις χώρες εδώ, Βαλκάνια και Ελλάδα, και μας φαίνονται όλα περίεργα να πούμε. Και είναι και περίεργα. Να σταματάς κάθε λίγο και λιγάκι, να πληρώσεις διόδια. Φόρος για κυκλοφορία στον δρόμο. Αφού πληρώνεις, το αυτοκίνητο πληρώνει φόρους, ρε φίλε, να πούμε. Δεν πληρώνεις φορολογία για το αυτοκίνητο σου κάθε χρόνο. Να πληρώνεις δε φορολογία επειδή κυκλοφοράς και στον δρόμο, αφού πληρώνεις για το αυτοκίνητο. Αυτός ο φόρος αυτοκινήτου είναι για να κυκλοφοράς στους δρόμους. Όχι, να πληρώνεις και από πάνω γαμισιάτικα.
Ελπίζω να ξέρετε που είμαι τώρα. Τι γίνεται, χαμός. Άντε να ζήσω εγώ τώρα εδώ πέρα. Αθήνα λέει, τι αύριο Αθήνα πως σε κάνανε έτσι να πω. Εδώ, χαμός. Και όλα τα μάξια είναι χτυπημένα από τα πλάγια, όλα. Ρακαρισμένα όλα από τα πλάγια. Χαμός γίνεται ρε παιδί. Εδώ κοιτάτε, τα μηχανάκια μπαίνουνε, τυχώνονται δεξιά, αριστερά. Τι να πεις, πρέπει να έχεις 100 μάτια να πεις.
Βερόνα, πάω για Μπολτζάνο και Ίνσμπρου. Η ώρα είναι τώρα 8:30. Ο ήλιος έχει βασιλεύσει. Και είναι ευχάριστα τώρα να οδηγάς. Όλη μέρα με τον ήλιο ήταν φούρνο στο αυτοκίνητο. Μιλάνο. Εδώ πρέπει να μεγάλη προσοχή, γιατί το navigation μου δείχνει συνέχεια ότι υπάρχουν κάμερες και είναι καβαζωμένοι οι κερατάδες και τα πρόστιμα πέφτουν βροχή. Αυτό που το σύστημα που έχουν εδώ στην Ιταλία δεν υπάρχει σε άλλα μέρη της Ευρώπης. Θέλει μεγάλη προσοχή. Πέφτουν τα πρόστιμα βροχή. Έχω πληρώσει πριν 12-14 χρόνια με τη Mercedes. Με κυνηγάγανε και εγώ δεν τους είχα προσέξει. Πήγαινα 170-180. Πλήρωσα ένα πολύ μεγάλο πρόστιμο και μου κάνανε και χάρη, θα μου παίρνανε διπλώματα, όλα θα μου τα παίρνανε. Τους είπα ότι θέλω να προλάβω το καράβι στον Πρίτευση και έπρεπε να πάω λίγο πιο γρήγορα. Το συζητήσανε, ήταν 2 άτομα και μου είπανε ένα ποσό και συμβιβάστηκα, τι να κάνω, δίχως απόδειξη, δίχως τίποτα. Τα βάλανε στη τσέπη φυσικά, υπάρχουν και αυτά εδώ στην Ιταλία, αλλά για εμένα ήτανε καλά αυτό που έγινε. Στην αρχή θέλανε να τους ακολουθήσω, είχα και την κοπέλα μου μαζί, να τους ακολουθήσω να πάμε στο τμήμα. Μετά από κάνα χιλιόμετρο σταματήσανε, μπροστά σταμάτησα, ξαναβγήκαν, ήρθαν και μου λένε όταν θα πάμε στο τμήμα να ξέρεις ότι το δίπλωμα κατάσχεται και δεν θα μπορείς να συνεχίσεις το ταξίδι σου. Και μου είπαν ένα ποσό, μου λέει αν συμφωνείς με αυτό, λόγω που πας για διακοπές να μην σου χαλάσουμε τις διακοπές. Έτσι στα ίσια. Τους λέω και φυσικά συμφωνώ. Τι να κάνω, δεν μπορούσα να πω και όχι.
Άλλη μια φορά στην Πορτογαλία μου είχε συμβεί αυτό. Μου λέει, τότε δεν είχε βγει ακόμα το ευρώ σε όλη την Ευρώπη, είχαν τα λεφτά τους, οι πεσέτες της Ισπανίας, ήταν τα δικά τους. Είχα περίπου σε σημερινά λεφτά γύρω στα 100 ευρώ ήταν. Το βάλε στη τσέπη ο μάγκας και άντε για χαρά. Αυτά στις δικές μας χώρες εκεί πάνω που ζω εγώ, Σκανδιναβία, δεν γίνονται. Είναι μόνο μυθιστορήματα εκεί πάνω. Να σε σταματήσει αστυνομικός και να σου πει δώσε μου τόσα και άντε πήγαινε, αυτά δεν γίνονται με τίποτα. Αλλά εδώ κάτω γίνονται. Ιταλία, Ισπανία και στην Ελλάδα δεν γίνονται. Στα Βαλκάνια όλα. Και στη Γερμανία δεν πιστεύω να γίνονται αυτά. Έχω περάσει πολλές φορές, έχω πληρώσει και ένα-δυο προστήματα κανονικά. Καμιά φορά τι να κάνεις, αυτοί οι δρόμοι είναι τεράστιοι. Πάτα στο γκάζι λίγο παραπάνω και η ατυχία να και είναι το κοντρόλ, να πούμε. Στη Γερμανία έχει και ελικόπτερα που κυκλοφορούν πάνω από την εθνική οδό και δεν τα βλέπεις και όλα την ώρα που εσύ οδηγάς. Και δίνουν σήμα ότι και καλά θα πας τόσο, σε περιμένει πιο κάτω το περιπολικό, σταματάει και πληρώνεις το πρόστιμο. Αλλά εδώ στην Ιταλία είναι πολύ special αυτό. Με τις κάμερες, τα ραντάρ και όλα αυτά. Αυτός ο δρόμος εδώ ειδικά, από Πρίντεζι μέχρι πάνω Αυστρία, μια ευθεία είναι. Όλος ο δρόμος. Πατάς την καζιά, δεν βλέπεις την κάμερα, μπαμ, πιο κάτω σε περιμένει το δευτεράκι. Έχω τρελαθεί με το θόρυβο, τον αέρα. Έχει χαλάσει το αεροκοντήσιο, δεν λειτουργεί. Πρέπει να έχω οπωσδήποτε λίγο το παράθυρο ανοιχτό από τη μία, από την άλλη. Έχω τρελαθεί τα αυτιά μου να πούμε με το θόρυβο. Όλη μέρα να πούμε. Και δεν ξέρω τι είναι τώρα, η υγρά δεν έχει μέσα, τι έχει, δεν ξέρω τι έχει συμβεί να. Ξαφνικά σταμάτησε. Όταν κατέβαινα για Ελλάδα έγινε αυτό, στη Σερβία εκεί κάπου. Από αυτή η βενζίνα, ρε παιδί μου, ξεκόλωμα. Κάθε γέμισμα 80 ευρώ να γεμίσω
πόσο είναι, 55 λίτρα βάζει, 80 ευρώ κάθε φορά να πω. Όταν οδηγάω εκεί γύρω στα 100 είναι πιο οικονομικό. Αλλά πού να πας 100, θέλει, πατάς τον γκάζι λίγο παραπάνω τώρα. Τόσο μεγάλες διαδρομές, τόσες χιλιάδες χιλιόμετρα. Όταν θα φτάσει στο σπίτι, στο σύνολο 3,5, 4,5, 5,5 έχω κάνει 6.000, 6.500, μπορεί να είναι και 7.000 χιλιόμετρα. Κατέβα και ανέβα έτσι όπως πέρασα, έκανα ολόκληρο, γύρισα όλα τα Βαλκάνια, τι διαδρομή ήταν αυτή. Πρώτη φορά το έχω κάνει αυτό, στα τόσα χρόνια που κατεβαίνω Ελλάδα. Ήθελα έτσι να δω μέρη που δεν είχα περάσει. 7.000 χιλιόμετρα. Πήγαινε έλα. Τα περισσότερα χρήματα φύγανε στη βενζίνη. Δεν μπορείς να μην πατήσεις και το γκάζι λίγο παραπάνω, ρε παιδί μου. Βλέπεις τον δρόμο τώρα μπροστά σου να πούμε ανοιχτό και λες ρίχνει του μια και πω σαν να μπαίνει η προφοσκίδα του ελέφαντα στο τεπόζιτο και ρουφάει τη βενζίνα. Μοτάβα, Ματόβα. Τώρα πάω για Πολτζάνο, σύνορα Αυστρία, Ινσμπρουκ. Τα λέμε αργότερα. Αυτός ούτε φώτα δεν ανάβει. Ρομαντικός αυτός. Θα του πέσει καμιά ταλίκα από πίσω. Άναψε ρε φίλε τα φώτα σου. 10 η ώρα το βράδυ. Οικονομία στην μπαταρία. Τι κάνω, πού πας.
Κόψε τώρα να κοιμώ. Ο άλλος και σβηστά φώτα είχε, οδηγούσε δίχως φώτα, αλλά πατούσε και τα γκάζια στο 160-170. Προσπάθησα να τον ακολουθήσω με 145-150 και σταμάτησα γιατί είδα αυτό το αυτοκίνητο, νόμιζα ήταν αστυνομία να πούμε, αλλά δεν είναι, δεν ξέρω τι είναι. Μοιάζει σαν κλούβα να πούμε, με φώτα από πάνω. Χάθηκε ο άλλος με 180 να πούμε και σβηστά φώτα. Τι έχουμε πάθει. Οικονομία στα φώτα. Αφού κάνει οικονομία στα φώτα στο αμάξι, φαντάσου στο σπίτι. Μάλιστα. Ναι ρε φίλε. Tuachuva, yes. Alpha 22, yes. Or 3 kilometer, yeah. Τι να κάνω, μιλάω με τον navigation. Μου λέει τι να κάνω και του λέω και εγώ ναι, τι να του πω, θα περάσει η ώρα. Όταν οδηγάς τόσα πολλά χιλιόμετρα και μόνος, ούτε η μουσική δεν βοηθάει, η μουσική σε κοιμίζει. Ειδικά το βράδυ έτσι και είσαι μόνος σου και οδηγάς κουρασμένος και βάλεις μουσική, σε παίρνει ο ύπνος αμέσως. Σε να νουρίζει. Πάμε για Βερόνα North. Τώρα είμαστε μέσα στη Βερόνα τώρα. Εδώ κάποτε έπεσε
ένας Δανός πολύ καλός ποδοσφαιριστής, ο Πρέπελ Κέαν, ένας αγαπημένος μου ποδοσφαιριστής. Ο Πρέπε, η χρυσή εποχή τότε στο 80, ωραία χρόνια. Ευτυχώς δεν έχει πολλή κίνηση, είναι ησυχία. Απορώ πως είναι τόσο ησυχία. Εθνική οδός στην Ιταλία, καλοκαίρι τώρα, δεν ξέρω, δεν έχει και φορτηγά, τίποτα να πω. Πάνε από Βαλκάνια όλοι να πω, από εκεί, δεν ξέρω, έχει, ναι. Όταν κατέβαινα είχε πολύ πράγμα, πολύ φορτηγό. Από εκείνη την πλευρά, Γερμανία, Τσεκία, Σλοβακία, Σερβία, Κόσοβο εκεί, όλα Κόσοβο, Σκόπια, όλα μέχρι κάτω στην Ελλάδα, πολύ Ιταλικά, πολύ πράγμα. Είναι τα καράβια, ακριβή είναι τα καράβια. Γιατί κατεβαίναν από εδώ Ιταλία, Ελλάδα, ξέρω εγώ, ακόμα και οι Τούρκοι, να φανταστείς, ερχόντουσαν Ιγουμενίτσα, Τουρκία, Ιγουμενίτσα, Κωνσταντινούπολη εκεί, Ιγουμενίτσα, και παίρναν το καράβι και βγαίναν εδώ Ιταλία. Αλλά τώρα έχουν ανοίξει τα ειστήρια τόσο πολύ, τρέλα, 1.000 ευρώ πήγαινε, έλα είναι τώρα. Θυμάμαι παλιά με 200 ευρώ να πούμε. Άντε το πολύ πήγαινε και με καμπίνα και έτσι ιστορίες, άντε το πολύ να πληρώναμε 350 ευρώ πήγαινε, έλα 400 ευρώ. Τώρα 1.000. 1.000 τώρα. Εγώ τώρα για να ανέβω από Πάτρα Αγκώνα πλήρωσα ένα 500 ευρώ. Εάν είχα κατέβει από εδώ θα πλήρωνα άλλα 500, δηλαδή 1.000. Είχα το ίδιο πράγμα, πλήρωσα τη βενζίνα από την άλλη πλευρά, το ίδιο πράγμα, δηλαδή πανάκριβα. Να πας ταξίδι τώρα, όπως πήγαινα εγώ παλιά, πάνω κάτω σε διάφορα μέρη, Ισπανίες, Πορτογαλίες, παντού, γύριζα σαν να ήταν στην πόλη μέσα που ζω, όλη η Ευρώπη και τα Βαλκάνια. Τώρα πανάκριβα και τα διόδια, πολλά λεφτά στα διόδια. Έχουν κόψει τη χαρά όλων των ταξιδιωτών. Πολλοί κόσμος εδώ πάνω γουστάρει να ταξιδεύει με τα αυτοκίνητα, με τα κάμπινγκ, τα τροχόσπιτά τους. Τώρα πολλοί το σκέπτονται. Πανάκριβα να είναι. Πολύ ακριβά. Μας κόψαν όλοι και τη χαρά του ταξιδιού με τα αυτοκίνητα, δηλαδή της Αυστρίας. Είμαι ανάμεσα στα βουνά τώρα, εδώ πανέμορφη περιοχή είναι εδώ πέρα, έχω περάσει πολλές φορές εδώ. Θα ήθελα να ήταν μέρα, αλλά με πιάσε η νύχτα εδώ τώρα. Είναι πολύ όμορφη περιοχή. Έχει και ποταμό από κάτω, νερά, τρέχανε.
Άντε αύριο το πρωί πάλι θα φτιάξω κανένα βιντεάκι εδώ στην Αυστρία. Εδώ κάπου θα βρω κανένα ξενοδοχείο τώρα να πάω την πέσω για ύπνο. Και τα λέμε αύριο.